Η σημερινή συνταγή είναι ριγκατόνι al forno με ρατατούι και πέστο ρόσο. Πάμε λοιπόν να δούμε πώς γίνεται. Ζεσταίνουμε ένα τηγάνι και βάζουμε λίγο ελαιόλαδο. Αφού ζεσταθεί καλά το λάδι, ρίχνουμε το κρεμμύδι, το πράσο και λίγο σκόρδο. Σοτάρουμε πάρα πολύ καλά. Εάν η αιστεία μας είναι με γκάζι και σοτάρουμε λαχανικά, προσέχουμε να μην κολλάνε στα τυχώματα. Εάν γίνει αυτό, απλά ανακατεύουμε και τα φέρνουμε προς τα μέσα. Αλλιώς μπορεί να μας καούν. Αφού σοτάραμε πολύ καλά το πρώτο υλικό, είναι η ώρα να το αδειάσουμε σε ένα μπολ. Προσθέτουμε λίγο ακόμα ελαιόλαδο και βάζουμε να σοτάρουμε το επόμενο υλικό, το οποίο είναι οι πιπεριές. Η εύλογη ερώτηση είναι η εξής. Για ποιο λόγο δεν βάζουμε όλα τα υλικά μέσα στο τηγάνι ή μέσα σε μια κατσαρόλα να τα σοτάρουμε? Πολύ απλά γιατί δεν θα σοταριστούν. Θα βράσουν. Το κάθε υλικό έχει τη δική του τραγανότητα, το οποίο σημαίνει ότι έχει και τον δικό του χρόνο ψησίματος. Όσο σοτάρουμε λοιπόν τα λαχανικά, παράλληλα μπορούμε να βάλουμε να βράζει το νερό για να βράσουμε τα ζυμαρικά. Το τελευταίο υλικό που θα σοτάρουμε θα είναι η μελιτζάνα. Η μελιτζάνα έχει την ιδιότητα να απορροφά περισσότερο λάδι. Γι' αυτό και θα χρησιμοποιήσουμε λίγο παραπάνω από ό,τι τα υπόλοιπα λαχανικά. Μόλις οι μελιτζάνες πάρουν χρώμα, προσθέτουμε και τα υπόλοιπα λαχανικά που έχουμε στο μπολ μέσα στο τηγάνι. Με αυτόν τον τρόπο όλα τα λαχανικά έχουν ακριβώς τον ίδιο βρασμό. Η επόμενη μας κίνηση είναι να βάλουμε μέσα στα λαχανικά όσο είναι στο τηγάνι τις σάλτσες. Θα χρησιμοποιήσουμε μια σάλτσα με βασιλικό, αλμπαζίλικο και σάλτσα πέστο ρόσο. Αφήνουμε τα λαχανικά μαζί με τη σάλτσα να βράσουν για λίγη ώρα για να γίνει μια σύβραση. Έτσι, τα λαχανικά θα δώσουν γεύση στη σάλτσα και η σάλτσα θα δώσει γεύση στα λαχανικά. Σε λιγότερο από 2 λεπτά η σάλτσα είναι έτοιμη. Ρίχνουμε το ριγκατόνι μέσα στο σκεύος και ανακατεύουμε με τη σάλτσα. Πολύ απαλά ανακατεύουμε για να μην σπάσουν τα ζυμαρικά. Βάζουμε μερικά φύλλα βασιλικού και αρκετό τυρί από πάνω. Πριν βάλουμε ένα σκεύος στο φούρνο, προσέχουμε πάντα αν έχει λερωθεί. Σκουπίζουμε πάρα πολύ καλά, διότι αν δεν το σκουπίσουμε, οτιδήποτε έχει μείνει λερωμένο γύρω-γύρω καίγεται και καθαρίζει πολύ δύσκολα. Λίγο πιπέρι και το βάζουμε να ψηθεί στο φούρνο σε αέρα στους 180 βαθμούς για 25 με 30 λεπτά. Τα ριγκατόνι al pomodoro e basilico e pesto rosso είναι έτοιμα. Καλή σας όρεξη!